Εδώ έχουμε μια εγκατάσταση μονοσωληνίου, καλοριφέρ, σωλήνες όλες από το δάπεδο. Με σωλήνα η οποία είναι μονομένη, χαλκός κουσμάρτ. Επίσης σωλήνες ίδρευσης με πίνακα υδρολειψίας. Ο οποίος πίνακας είναι σε εξωτερικό χώρο για να μπορεί να ελέγχεται οποιαδήποτε στιγμή το θέλουμε να κλείσουμε ή να ανοίξουμε νερά. Εδώ έχουμε τον πίνακα του καλοριφέρ με τα κολεκτέρ που έχουν ενσωματωμένα ρυθμιστικά για τη ρύθμιση των κυκλωμάτων. Οι σωλήνες αυτές είναι σωλήνες παροχής κρύου και ζεστού νερού από ηλιακό και από λέβητα. Ο πίνακας επίσης της ίδρευσης. Διακόπτης μονοσωληνίου για καλοριφέρ. Εδώ είμαστε στο μπάνιο. Στο ένα μπάνιο από τα δύο. Εδώ είναι το σιφόνι μας, το οποίο θα συνδεθεί με την μπανιέρα και τον νηπτήρα σε λίγο. Αναμονές για την μπανιέρα έχουμε εδώ. Προχωράμε να δούμε και το άλλο μπάνιο, το οποίο είναι περίπου ίδιο με το προηγούμενο. Το σιφωνάκι είναι μάρκας Valsir, δεν έχει μπει ακόμα στη θέση του σωστά, γίνεται το σκάψιμο για αυτό. Αναμονές ντουζιέρας και για καζανάκι είμαστε εδώ. Όλες οι σωλήνες περπατάνε από τα δάπεδα, όπως είπα και πριν, και σε λίγο θα σκεπαστούν με μπετό για να μην υπάρξει κάποιο πρόβλημα στις υπόλοιπες εργασίες και χτυπηθούν οι σωλήνες. Διακόπτες για τα καλοριφέρ στο σαλόνι μας. Αυτή είναι η σωλήνα, η μπλε παροχής νερού, η κεντρική, που πάει στον πίνακα υδρολειψίας. Ένα σώμα ακόμα στο υπνοδωμάτιο. Έχουμε 8 σώματα στο σύνολο, στο σπίτι. Όλα είναι φτιαγμένα με ξεχωριστή γραμμή ανακύκλωμα για το κάθε καλοριφέρ. 8 σώματα, 8 κυκλώματα, για να έχουμε πολύ πιο γρήγορη θέρμαση. Αναμονές για πλυντήριο ζεστό και κρύο νερό σε αυτό το χώρο.
Αυτά όσον αφορά και την ίδρυυση και τη θέρμανση σε αυτό το σπίτι, το οποίο ανακαινίζεται εξ ολοκλήρου. Κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και ό,τι καλύτερο σε υλικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να μην έχει προβλήματα ο ιδιοκτήτης του σπιτιού. Σύγχρονα υλικά υπάρχουν, γνώσεις υπάρχουν. Το μόνο που μας μένει είναι να κάνουμε σωστή τοποθέτηση σε όλες τις υδραυλικές εγκαταστάσεις για να μην υπάρχουν περαιτέρω προβλήματα στο μέλλον.